Φίλο μου, πες Λάκη. Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο. Θα παίξουμε σήμερα bar rank. Για πάμε. Πάμε Όχι, να παίξουμε. αυτό. Θα παίξουμε training. Οκ, πάμε. Πάμε, κράτε μια και τώρα θα δείτε τι hacker είμαστε. Hacker, καλοί παίχτες. Θα δούμε Μπουμπα. τώρα. Αν σε βρω σε σκοτώνω, δεν. Όχι φίλοι εμείς, Όχι. Πάμε λίγο, θα πάρω το αγαπημένο μου πιστόλια μόνο σήμερα στο βίντεο μου. Το πρώτο μου βίντεο που κάνω. Άμα θέλετε, Γιατί είμαι YouTuber. άμα θέλετε να κάνετε συνεργασία μου στο TikTok, λέγομαι Παναγιώτης Μουράτης. Άμα θέλετε. Πάμε φίλε. Πηγαίνετε ψάξετε πώς λέγεται, το TikTok είναι. Και πήγαμε να παίξουμε στη μάχη. Δες τώρα πώς το σχέτσο. Κοντά. Σε βρήκα. Άντε γεια. Άντε γεια. Χέντα. Έφυγα χέντα ρε μαλάκα. Μπα. Μη φωνάξεις. Πάμε λίγο. Τώρα θα δείτε. Έρχεται δύο πάγα Throw damage. Όπα. Κάνω εδώ. Μια. Μη είδε. Άντε. Του έριξα μια στο κεφάλι. Στο μια στο κεφάλι του. Έφυγε το παλικάρι. Μπράβο. Τώρα θα δείτε παιδιά. Την έφαγα. Συγγνώμη. Πάμε ακόμα μια φορά. Δεν είναι. Εγώ θα παίξω με 2 sniper. Σιγά ρε. Τι θα πάρεις 2 kill. Έχω κάνει ένα kill από σένα. Κοιτάω από εκεί. Χέντα! Άντε για μπρο, άντε για. Έφαγε μια παιδιά. Δεν πλέγεις με Παναγιώτης Μουράτης. Όχι, πεθαίνω. Δεν πλέγω, αλλά τώρα θα φάω χέντα. Όχι. Ξέφυγα λίγο. Με είδε. Δύο άτομα. Πάμε. Να βγει μια. Πάμε λίγο. Dead το ένας. Πάμε και εσύ λίγο ρε. Όπως. Μου έριξε μια παιδιά. Δεν είναι τίποτα για μένα. Τώρα θα πάνε. Εδώ ρε φίλε, μη κάνουμε εμείς τέτοια. Εμείς φίλοι. Σκότωσε. Σημαδεύω το. Και άμα θέλετε αυτό το Free Fire να το βρείτε Free Fire Max λέγεται. Είναι το πιο καλό. 2 άτομα κάτω. Δεν μπλέγεται. Πάμε λίγο εδώ. Μαλάκα. Ζωντανός το έβλεπα. Όχι. 5 kill παιδιά. Ωραίο. Θα δούμε στο τέλος. Δεν με σκότωσες εσύ πάντως. Με σκότωσες άλλο παιδί. Πάμε. Θα σε βρω. Μην με βρεις. Είμαι κακό παιδί. Dead. Μου έριξε από πίσω μου. Πάμε λίγο. Αυτό ρε παιδιά μου τη σπάει σήμερα. Και τώρα θα δείτε τι θα του κάνω. Βγες. Για να σου πω κάτι. Εσύ με χτυπάς, εσύ. Κουνέλι. Φεύγουμε. Ήμουνα δίπλα. Ποτέ του. Πάμε παιδιά. Έχουμε μια. Όχι καθόλου. Όχι. Ονό. Με βρήκε. Εσύ είσαι εδώ. Ναι, σε έπαθα. Μέσα από την μπλου. Πάρτα. Με έφαγε ρε παιδιά, τι είναι αυτός. Δεν θα τη γλιτώσει πάντως. Με έφαγε. Wow. Δεν τα από μένα. Όχι. Δεν τα από μένα πάντως, με σκότωσε άλλος.
σκότωσε μια γυναίκα, τώρα θα δει. Να την μπροστά μου. Δεν με είδε καθόλου. Δεν σε ξέρω, δεν με ξέρεις. Υποφέρω. Με σκότωσες. Εντάξει, θα συνέχεια. Άλλος με σκότωσε ρε. Τι φταίς ρε. Ω φίλε. Είναι τόσο άχρηστος που είμαι. Τζόκερ. Εκεί ήσουνα. Παρακάτω. Τώρα θα ήσουν πεταμένο, αλλά θα με σκοτώσουν. Ήμουνα δίπλα σου. Με Ήμουνα από πίσω σου. Ένταμε. Αυτό το παιχνίδι είναι άχρηστο. Θα παίξουμε κι άλλα παιχνίδια. Δεν ξέρω, θα δω. Άμα θέλετε, βάλτε ένα like, εγγραφή. Ή Άγιος Αγρευτή, διαφορετικά. Θα με σκοτώσουν τώρα, καλή συνέχεια. Καλά να ζήσετε, καλά Στέφανο, Θεός παιδί. Μαλάκας. Όχι αυτή τη γλώσσα πάλι στο σπίτι μου. Εγώ είμαι άνθρωπος μουρτούρας. Καλά ρε. Κοντόμπλες! Βλέπεις Jill Show ακόμα. Πάμε παιδιά, έγινε ένα λάθος. Πατάει κάτι βλεκές το φίλο μου από εδώ. Ο Μουράτης. Δεν ξέρει καλά, είναι και το πρώτο του βίντεο. Είναι το πρώτο μου βίντεο. Και είναι πάνω στο Blue λέγεται. Μαλάκα subscribe. Κάντε του ένα subscribe παιδιά. Κρίμα είναι το παιδί. Αν σας έκανε και εσένα έτσι, άτε κάντε του ένα subscribe. Δωρεάν είναι ρε παιδιά. Και άμα κάνετε subscribe, 50 ευρώ καθένα. Ναι ρε. Ο Λάκης έκανε, θα κάνουμε και ένα stream challenge με το Λάκη από εδώ, με το φίλο μου. Θα είμαστε ο Παντελής YouTuberης, ο Λάκης YouTuber, αυτό που παίζει τώρα με το φίλο μου. Εγώ, το Batman δηλαδή, που λένε στο... Πηγαίνετε, τσεκάρετε. Batman Doll, σχολεία. Όπως εσύ. Χέντα το έφαγε. Αλλά τώρα τρώω εγώ χέντα. Να το σου ποτά. Βγαίνω μια και... Δώσε εκεί. Και εγώ τι έτρωγα. Παιδιά θα βγω 5 λεπτά να πάρω κάτι αγαπημένο μου, είναι κι άλλα. Αλλά αυτά είναι πιο πολύ αγαπημένα μου που θα πάρω τώρα. Μια αυτή. Εν ψόφισε. Και μια... Να τι παιδιά. Αυτή. Αυτά τα πιστόλια παιδιά είναι πολύ καλά. Πάρτε τα να... Και άμα θέλετε παιδιά πηγαίνετε και κάνετε αυτά τα έτσι. Και άμα θέλετε να δείτε και τα αυτοί που δίνουν έτσι. Αυτά παιδιά. Αυτά πάτε να κάνετε. Έκανα ένα λάθος. Και πάμε πάλι στο βίντεο. Τώρα το κάνουμε. Άντε για τώρα πήρα τα... Τώρα πήρα αυτά τα πιστόλια, τώρα παιδιά θα δείτε πώς θα κάνουμε. Το άλλο βίντεο μπορεί να ανεβεί αύριο. Αύριο στα 9 θα κάνουμε ένα βίντεο stream ή μπορεί να κάνουμε και live αν μπορεί. Live δεν ξέρουμε, θα δούμε. Να πάω να σώσω το φίλο μου δηλαδή. Σου άρεσε το YouTube μέχρι τώρα? Ναι, λίγο εντάξει. Αλλά θα συνεχίσω να κάνω YouTuber. Γιατί μου αρέσει, είναι το στυλ μου. Άμα αρέσει τα παιδιά. Κάνε λίγο αστεία. Να σου κάνω λίγο αστεία, στο YouTube μου. Δεν πρέπει να κάνεις αστεία στο YouTube σου. Και τι ακόμα. Ναι, κάποια φορά, γιατί τώρα είναι καινούργιο το βίντεο. Αυτό που κάνω. Θα με σκοτώσει ρε. Γυναίκα με σκότωσε ρε. Για θέλει να βρει γυναίκα εκεί. Παιδιά, βάζετε στα σχόλια
Ή ο Λάκης είναι πιο καλός ή εγώ. Ή ο Batman ή ο Μουράτης. Εγώ δηλαδή. Ο Batman, Γιατί εντάξει. έχεις να βάλεις αυτό το όνομα Μουράτης? Γιατί είναι... Στείλ μου κι αυτό. Όλα του στείλ μου, εγώ τα κάνω. Καλά, μου πάρεις το πάει. Του έφυγε μια. Παιδιά, σε λίγο... Έλα. Σε λίγο γιατί θα κλείσω, γιατί... Πάνε. Παιδιά, καλή συνέχεια. Βάλτε subscribe και like. Bye.